το ένα μετά το άλλο ξυλώνονται κυκλώματα τέλεσης εικονικών γάμων μετά την πρόσφατη ψήφιση από τη Βουλή των νομοσχεδίων που βάζουν φρένο στην ασυδοσία που επικρατούσε σε διάφορους Δήμους, κάνοντας την Κύπρο ρεζίλι πανευρωπαϊκός. Πρόσφατα είχαμε μαζικές συλλήψεις, μάλιστα με αφορμή ακριβώς κάποιες υποψήφιες νύφες που έφτασαν στη Δημοκρατία. Τελευταία εξουδετερώθηκε ένα ολόκληρο δίκτυο ανθρώπων που έφτιαχναν χαρτιά για εικονικούς γάμους. Ήδη επανεξετάζεται ένας μεγάλος αριθμός φακέλων εικονικών γάμων που έχουν τελεστεί τους τελευταίους 12 μήνες στη Δημοκρατία, με τον Υπουργό Εσωτερικών να διαμηνύει στον Α ότι θα είναι αμήλικτος. Στο διάστημα των τελευταίων 2 μηνών έχουμε προβεί στην ακύρωση πέραν των 347 αδειών παραμονής που διεκδικούσαν κάποια αλλοδαπή με αφορμή γάμους οι οποίοι κρίθηκαν εικονικοί. Έχουμε ακυρώσει επίσης κοντά στις 250 πρόσθετες αιτήσεις για τέλεση γάμων. Παρά την ψήφιση της νομοθεσίας, κάποιοι επιμένουν αποκαλύπτει ο Νίκος Νουρίς, καθώς πρόσφατα εντοπίστηκε ακόμη ένα κρούσμα τέλεσης εικονικού γάμου σε συγκεκριμένο δημαρχείο. Ο γάμος ακυρώθηκε. Έχει ακυρωθεί και η δυνατότητα πλέον τέλεσης γάμου εκ μέρους του συγκεκριμένου λειτουργού. Έχω ζητήσει και την διεξαγωγή έρευνας κατά πόσον ενέχεται και το ίδιο το Δημοτικό Συμβούλιο. Στο στόχαστρο των αρχών βρίσκονται οι μεσάζοντες που πλουτίζουν σε Κύπρο και εξωτερικό. Το 2018 και 2019 τελεστήκαν στην Κύπρο 3.600 εικονικοί γάμοι. Εξ αυτών, οι 1.600 έγιναν από ένα μόνο δημαρχείο. Τα χρηματικά ποσά που οι ενδιαφερόμενοι καταβάλουν σε μέλη κυκλωμάτων για τέλεση εικονικών γάμων κυμαίνονται από 5 μέχρι 10.000 ευρώ. Ενώ υπολογίζεται ότι μόνο τα τελευταία δύο χρόνια έφτασαν μέσω αεροδρομίων χιλιάδες πολίτες τρίτων χωρών, οι περισσότεροι ως φοιτητές, ώστε να τελέσουν γάμο επιπληρωμή. Πλέον όμως ένα-ένα τα παραθυράκια για εικονικούς γάμους κλείνουν, ενώ αφαιρείται από κάθε δημαρχείο η δυνατότητα τέλεσης πολιτικών γάμων, εάν αποδειχτεί ότι τελεί εικονικούς.